Το 2019, οι δημότες του Οροπού μας εμπιστεύτηκαν με την ψήφο τους, δίνοντας μια σαφή εντολή: να αλλάξουμε το Δήμο μας προς το καλύτερο. Η πρώτη περίοδος ήταν εξαιρετικά δύσκολη. Ήρθαμε αντιμέτωποι με συσσωρευμένα προβλήματα, εγκατάλειψη και ένα χρέος ύψους 12 εκατομμυρίων ευρώ. Κι όμως τίποτα από αυτά δεν μας φόβησε. Σηκώσαμε μανίκια δουλεύοντας μέρα και νύχτα, έτσι ώστε να θέσουμε γερές βάσεις για την αναπτυξιακή μας πορεία. Γνωρίζαμε πως μέσα σε 4 χρόνια έπρεπε να δώσουμε λύσεις σε αιτήματα και εκκρεμείς υποθέσεις τουλάχιστον 4 δεκαετιών. Στην πορεία προέκυψαν 2 εξωγενείς προκλήσεις: η πανδημία του κορονοϊού και ο πόλεμος στην Ουκρανία, με σοβαρές επιπτώσεις στους ρυθμούς της ζωής μας. Όμως δεν επιτρέψαμε αυτά τα προβλήματα να γίνουν άλοθη ή τροχοπέδι. Έχοντας στο πλευρό μας τους εργαζόμενους στις υπηρεσίες του Δήμου, υλοποιήσαμε μία σειρά μεγάλων έργων και κάναμε πολλές σημαντικές παρεμβάσεις στην καθημερινότητα σε όλες τις δημοτικές κοινότητες, κάνοντας τη ζωή του πολίτη πιο εύκολη. Ολοκληρώσαμε μελέτες και διαδικασίες για έργα που ξεπερνούν τη τετραετία και θα ξεκινήσουν τους επόμενους μήνες. Ο Δήμος μας μεταμορφώνεται και γίνεται μέρος για να ζήσει. Μείναμε μακριά από εντάσεις. Δώσαμε νόημα στη συνεργασία ευθύνης. Με ένα τεχνικό πρόγραμμα ρεκόρ που ξεπερνά τα 100 εκατομμύρια ευρώ, μία σειρά μεγάλων έργων γίνεται πραγματικότητα. Στις 8 Οκτωβρίου κοιτάμε μπροστά και συμμετέχουμε σε μία μεγάλη συνεργασία ευθύνης. Για τα όνειρά μας, για το μέλλον των παιδιών μας, για το Δήμο μας.